Στρώνεις πρωτομήνα που συγκρότησαν ξαναθεί Άιβασαν και σε αρχιβαστή. Τι κάνετε, είναι πολλά. Με κουμπάνακε. Έλα εδώ να δούμε, έλα από εδώ να βλέπουμε. Ωραίο έγινε. Να δεις το... Λίγο έτσι, πήγα πολλά. Καλά, καλά. Για το μισό εδώ. Εντάξει, ωραία. Α, ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Σήμερα κάτω και μπορώ να πετάξω. Νίκο. Δεν είναι
Σεβασμιότατε, Σεβασμιότατη Ελής, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Τοπικού Συμβουλίου, κύριε Περιφερειακοί Σύμβουλοι, αρνιώτισσες, αρνιώτες, φίλοι και φίλοι της Αρνέας, χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Η πολιτιστική εταιρεία Αρνέας, πιστή θεματοφύλακα των τοπικών παραδόσεων, αναβιώνει και φέτος το έθιμο μέλωμα του Χριστού. Ετυμολογικά θα ήταν πιο σωστό να μιλούμε για επιβίωση και όχι αναβίωση, γιατί στο διάβατο χρόνο το έθιμο αυτό ποτέ δεν σταμάτησε να τηρείται σε κάθε αρνιώτικο σπίτι. Οι μητέρες μας, οι γιαγιάδες μας, οι προγιαγιάδες μας, μέρες πριν τα Χριστούγεννα, αφού καθάριζαν το σπίτι και στόλιζαν με τα γιορτινά στροσίδια, ζήμωναν το Χριστόψωμο. Ήταν και είναι βέβαια ένα μεγάλο στρόγγυλο ψωμί, εδώ είναι τετράγωνο, το οποίο αφού το σφράγισαν με τον αετό, το ειδικό για την περίσταση σφραγίδι, το διακοσμούσαν με ανάγλυφα τσαπιά από στα φύλλα, που συμβόλιζαν την εφορία και μέσα με μαεστρία τοποθετούσαν το φλουρί. Την παραμονή λοιπόν των Χριστουγέννων, το βράδυ, συγκεντρώνονταν όλη η οικογένεια και αφού θύμιαζε νοικοκυρά, ο πατέρας σταύρωνε το Χριστόψωμο και κόβοντάς του σε κομμάτια που τα ονομάτιζε, τα μύριζε σε όλους, έχοντας βέβαια πρώτα ξεχωρίσει το κομμάτι του Χριστού, του σπιτιού, της δουλειάς και ό,τι κάθε οικογένεια έχει σε προτεραιότητα. Αφού ανακηρύσσονταν ο τυχερός με το φλουρί, το υπόλοιπο Χριστόψωμο το τοποθετούσαν επάνω στο καλοστρωμένο τραπέζι μαζί με μέλι και βαρύδια. Θα σας κεράσουμε κι εμείς σήμερα εδώ για να φάει ο μικρός Χριστός. Συγχρόνως έβαζαν ένα πολύ φωτρό ξύλο στο τζάκι για να ζεσταθεί το νεογέννητο θείο κρέας. Αυτό λοιπόν το πανάρχιο έθιμο που με τόσο ευλάβεια τηρούσε επί σειρά αιώνων η αρνιώτικη οικογένεια, η πολιτιστική εταιρεία Αρνέας το δημοσιοποίησε πριν από μερικά χρόνια, μεταφέροντάς το στην κεντρική πλατεία της Αρνέας για να γίνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη οικογένεια. Στην πραγματοποίηση της εκδήλωσης αυτής, καθοριστική είναι η συμβολή της αρτοβιομηχανίας Σπιτική Νοστιμιά των αδερφών Λαλιώτη, που από την πρώτη χρονιά ανέλαβαν την Παρασκευή του νοστιμότατου αυτού Χριστόψωμου. Τους ευχαριστούμε θερμά για τη διαχρονική προσφορά. Επίσης, τον Μελισσοκομικό Σύλλογο για το μέλι, την κυρία Κλαούντια Παπαγιάννη για την προσφορά των κρασιών, επίσης τον κύριο Αργύρη Γιωργάκα για τα καρύδια. Για μια ακόμη φορά θέλουμε να ευχαριστήσουμε τη Φιλαρμονική του Δήμου και τη Χοροδία και το μαέστρο της κύριο Βασίλη Κοκαλιάρη, που δίνουν πάντα ένα ιδιαίτερο τόνο με τις χριστουγεννιάτικες μελωδίες που ανέπνευσαν και τραγούδισαν. Τέλος, θα θέλαμε προπάνω να ευχαριστήσουμε όλους εσάς, πολίτες και φίλοι της Αρνέας, που με την παρουσία σας και τη θερμή συμπαράσταση ζεσταίνετε τη σημερινή χειμωνιάτικη βραδιά και την κάνετε πραγματικά γιορτινή. Σεβασμιότατε, παρακαλούμε να κυνηγήσετε και να κόψετε με τον πατροπαγάδευτο τρόπο το Χριστόψωμο. Με μεγάλη μου χαρά έρχομαι κάθε χρονιά. Είναι η πέμπτη φέτος από τότε που ήρθα εδώ στην ευλογημένη ετούτη πόλη σας και τώρα και δική μου πόλη και στην Ιερά μας Μητρόπολη, και έρχομαι και ευλογώ αυτό το Χριστόψωμο που είναι το σήμα κατά τεθέν της Αρνέας μας. Παρακολούθησα, κυρία Πρόεδρε, από όσα είπατε πάρα πολύ σωστά και μάλιστα διαλεγμένα και χτισμένα όμορφα γλωσσικά. Από όλα κρατάω μια φρασιολογία στην αγάπη σας, 2-3 λέξεις από την όλη σας φρασιολογία. Τη λέξη παράδοση, τη λέξη οικογένεια και φυσικά την λέξη Αρνέα. Παράδοση, αγαπητοί φίλοι, σημαίνει συμπυκνωμένη η πύρα του χθες ως θεμέλιο για να χτίσεις το σήμερα και το αύριο. Δεν σημαίνει συντήρηση, ούτε φονταμεταλισμό. Δεν σημαίνει ότι στεκόμαστε μονάχα στο χθες, αλλά συμπυκνωμένη την πύρα του χθες τη χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το αύριο. Και αλίμονο, αν αυτό δεν είναι ελευθερία, δεν είναι φιλελευθερισμός, αλίμονο αν αυτό δεν είναι τρόπος και τόπος ζωής. Το ένα. Το δεύτερο. Αναφερθήκατε, κυρία Πρόεδρε, στην οικογένεια.
στην οικογένεια την Αρνεώτικη, στην οικογένεια την Ελληνική, στην οικογένεια τη Χαλκιδικιώτικη, στην οικογένεια τη Μακεδονική, στην οικογένεια. Τι σημαίνει οικογένεια? Σημαίνει πατέρας και μάνα, σημαίνει παιδιά, σημαίνει παππούς, σημαίνει γιαγιά, σημαίνει το χθες παντρεμένο με το σήμερα. Σημαίνει επάνω στους ώμους η ζωή από τους παλιότερους, περνάει στους νεότερους και κρατιέται μονάχα με την ευλογία που ακούσατε ότι ο πατέρας ευλογούσε το Χριστόψωμο και η μάνα το ζήμωνε με τον κόπο της. Χρειάζεται λοιπόν αγώνας και από τη μεριά του πατέρα και από τη μεριά της μάνας και των παιδιών και του παππού και της γιαγιάς να κρατήσουμε αυτό που έχουμε που λέγεται ελληνική οικογένεια. Και όντως οι πάντες το χαίρονται και το απολαμβάνουν και εδώ και έξω. Και το τελευταίο στην Αρναία. Η Αρναία, αν έχει κάτι να πει σε ολόκληρη την Ιφίλιο αλλά και στην Ελλάδα μας, είναι η ομορφιά των σπιτιών της, είναι οι παραδόσεις της, είναι ο λαός της αυτός ολόκληρος, είναι ο Αγιοστέφανος, είναι οι άνθρωποι της. Παρακαλώ, κρατήστε ψηλά αυτά τα στοιχεία για να μπορέσουμε να τα κάνουμε λίκνο, σπίτι Χριστού, σκηνή Χριστού, τόπο Χριστού, για να μπορέσει αύριο να γεννηθεί κατά τον καλύτερο τρόπο. Από την καρδιά μας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και ευλογημένα. Και μην ξεχνάτε, Χριστούγεννα σημαίνει κάνω ναό τον εαυτό μου για να μπορέσει να γεννηθεί επιτέλους φυσιολογικά ο Θεός ως άνθρωπος απάνω στη γη μιας, και τότε του στερήσανε, βλέπετε παίρνω και εγώ τη φρασιολογία την Χαλκιδικιώτικη, του στερήσανε τη δυνατότητα να γεννηθεί σαν απλός άνθρωπος έστω, μέσα σε ένα φυσιολογικό σπίτι. Τα χρόνια σας πολλά και ευλογημένα. Ψηλά το κεφάλι, θα περάσουν οι δυσκολίες, έχει περάσει χειρότερα ο τόπος, μη φοβάστε, ψηλά το κεφάλι, πίστη στο Θεό, αγαπητική στάση και σχέση με τις παραδόσεις μας και αγάπη στην Αρναία. Αυτό είναι ο τόπος, αυτή είναι η Μητρόπολης, αυτή είναι η χαρά μας. Χριστέ ο Θεός ημών, ευλόγησε το πλακούντα τούτον και πλήθυνον αυτά εν της οίκης των προσελιγάντων, εν την πόλη και η Ιερά Μητροπόλη ταύτη και εν το γέννη παντή, ότι Άγιος υπάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Να ψάλλουμε όλοι μαζί έτσι τα κάλαντα, να τα ακούσουμε από όλους μας όλοι, μαζί ίσως και με την μπάντα του κυρίου Κοκαλιάλη, που θα μπορούσε να μας βοηθήσει ακόμα περισσότερο. Και την χοροδία φυσικά. Πάμε. Ξεκινάτε. Να είστε πάντα καλά, χρόνια πολλά. Τέλος πάντων.